Yes. Τον κύριο Κώστα Κώστα, υποψήφιο βουλευτή του ΑΚΕΛ στη Λεμεσό. Καλό μεσημέρι, κύριε Κώστα, καλώς ορίσατε. Τον κύριο Θέμη Θεμιστοκλέους, υποψήφιο βουλευτή του Δίκο στην Αμόχωστο. Γεια σου, Νικήτα. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε, κύριε Θεμιστοκλέους. Και ο κύριος Παναγιώτης Σαββίδης μαζί μας, υποψήφιος βουλευτής της Συμμαχίας Πολιτών στη Λευκωσία. Καλό μεσημέρι. Και σε εσάς. Λοιπόν, κύριε Κασίνη, είναι ώρα βάσει και του ενεργειακού που είναι σε εξέλιξη και η Τουρκία να νιώσει ότι πιέζεται και λόγω των ενεργειακών εξελίξεων να έρθει και να λύσει το Κυπριακό. Ή δεν κάναμε όσα έπρεπε προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι η δήλωση τώρα του Προέδρου ότι να προσπαθήσουμε να μετατρέψουμε την Κύπρο σαν ενεργειακό κόμβο είναι πολύ σωστή και πράγματι αυτή πρέπει να είναι η πεποίθηση μας και η προσπάθειά μας, έτσι ώστε εδώ στην Κύπρο, σαν μια χώρα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μπορούμε να διαθέτουμε το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο μας σαν Ανατολική Μεσόγειος και οπωσδήποτε είναι πολύ σημαντική αυτή η θέση και αναμένουμε να έχουμε εδώ και το Ισραηλινό φυσικό αέριο και από το Λίβανο και από την Αίγυπτο ακόμα και οπωσδήποτε αυτή θα πρέπει να είναι η προσπάθεια που πρέπει να καταβάλουμε όλοι. Αν τρέχαμε με μεγαλύτερες ταχύτητες, κύριε Κασίνη, θα ήταν καλύτερα τώρα τα πράγματα. Δηλαδή, ακούμε για φυσικό αέριο, για δικό μας, Αφροδίτη και όλα τα υπόλοιπα εδώ και πόσες δεκαετίες. Υπήρξε καθυστέρηση. Υπήρξε κάποιο είδους καθυστέρηση. Μπορούσε να γίνουν τα πράγματα πιο γρήγορα, αλλά οι συγκυρίες τα όθησαν εδώ που είναι σήμερα και πρέπει οπωσδήποτε να πούμε ότι πράγματι το. Η δήλωση και της εταιρείας που έχει το φυσικό αέριο και το διαχειρίζεται η Νόπολ το έχει στείλει στο Υπουργείο Εμπορίου και Μηχανίας, το οποίο πράγματι φαίνεται ότι μία λύση είναι να οδεύει το φυσικό αέριο προς την Αίγυπτο ένα σημαντικό ποσοστό, αν έχουμε παραδείγματος χάρη 8 δισεκατομμυρίων κυβικών μέτρων, τα 5 να πηγαίνουν προς την Αίγυπτο και τα 3 να έρχονται προς την Κύπρο. Ταυτόχρονα γίνει διασωλήνωση να έρθει στο Βασιλικό, όπου θα χρησιμοποιείται πρώτιστα για ηλεκτροπαραγωγή και κατά κύριο και σημαντικότερο λόγο για παραγωγή μεθανόλης και οπωσδήποτε αυτή θα είναι η πραγματική εμπλοκή και του κυπριακού λαού. Ναι, αλλά αυτό δεν το έχουμε τώρα. Αυτό ρωτώ, κύριε Κασίνη. Αν το είχαμε όλα αυτά που περιγράφεται τώρα, θα ήταν πολύ πιο εύκολα τα πράγματα και για τον Κυπριακό, σωστά. Δηλαδή, καθυστερήσαμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία και τώρα θα περιμένουμε το 20 για να δώσουμε αυτό. Δηλαδή, άλλο να ακούνε οι Τούρκοι και άλλο να βλέπουν ότι γίνονται πράγματα σε σχέση με τα ενεργειακά. Μα τώρα πρέπει να βλέπουν οι Τούρκοι, διότι ήδη υποβλήθηκαν οι αιτήσεις για πολεοδομικές άδειες για δημιουργία αυτού του εργοστασίου. Και ταυτόχρονα θα ξεκινήσει η διασωλήνωση από το τεμάχιο 12 να έρχεται στην Κύπρο την ώρα που θα ξεκινήσει και η διασωλήνωση προς την Αίγυπτο. Άρα αυτά τα έργα θα γίνουν άμεσα. Άρα δηλαδή αυτά τα έργα τους πιέζουν, θεωρείτε. Είναι έργα δηλαδή συγκεκριμένα που θα δώσουν πίεση. Οπωσδήποτε. Και θα τους αναγκάσουν δηλαδή να δουν τον Κυπριακό με εντελώς διαφορετικό φακό. Μάλιστα. Κύριε Κώστα. Πρέπει να υπενθυμίσουμε, αγαπητέ κύριε, καταρχήν πώς φτάσαμε ως εδώ. Ναι. Θυμάστε και χαίρομαι που είναι μαζί μας ο κ. Κασίνης. Νομίζω ότι την εμπειρογνωμοσύνη του και την εμπειρία του δεν μπορεί να την αμφισβητήσει κανένας. Τολμώ να πω ότι ήταν ο πρώτος και ο μόνος που για χρόνια φώναζε. Και πίστευε ότι έχουμε φυσικό αέριο, ναι. Αν ξεκινούσαμε από προηγουμένως, πιθανώς τα πράγματα ήταν σήμερα διαφορετικά. Άρα κάποιοι δεν τον άκουσαν όταν έπρεπε, μάλιστα. Δεν ξέρω. Απλώς εγώ θυμάμαι τον άνθρωπο να το λέει από χρόνια. Όμως ας θυμηθούμε, επαναλαμβάνω, πώς φτάσαμε ως εδώ. Επί προηγούμενης κυβέρνησης, μέσω φοβερών αντιδράσεων της Τουρκίας και απειλών, η κυβέρνηση Δημήτρη Χριστόφια κατάφερε και έβαλε τρυπάνι στο οικόπεδο 12. Βρήκαμε το κύρασμα Αφροδίτη. Μετά ξεκίνησε και στήθηκε ένας μηχανισμός. Πρέπει να πούμε καταρχήν ότι στήθηκε η Κρετίκ, της οποίας ο κ. Κασίνης ήταν ξέχον στέλεχος. Στην πορεία έγινε ένας οδικός χάρτης της ΡΑΕΚ. Υπήρξε ένας ολοκληρωμένος επιστημονικός, ένας σοβαρός σχεδιασμός, ο οποίος οδηγούσε σε κάποια πράγματα. Παραδόθηκε όλος αυτός ο σχεδιασμός, όλα αυτά τα οποία είχαν πετύχει η προηγούμενη κυβέρνηση, στην νέα κυβέρνηση. Δυστυχώς, πού είμαστε σήμερα.
Όλες οι δομές που έχουν στηθεί από την προηγούμενη κυβέρνηση έχουν διαλυθεί. Η Κρετή έχει διαλυθεί, για παράδειγμα. Ο σχεδιασμός για τον τερματικό σταθμό υγροποίησης έχει υπακοποιηθεί. Είμαι στην Επιτροπή Εμπορίου, έχουμε συχνές ενημερώσεις από τον Υπουργό Ενέργειας και γνωρίζω τι σας λέω. Δηλαδή, τι έλεγε ο οδικός χάρτης της ΡΑΕΚ προηγουμένως. Αν συνεχίζονταν οι μελέτες, οι οποίες κάποιες είχαν ξεκινήσει, κάποιες έπρεπε να ξεκινήσουν στην πορεία, οι τεχνικές και οι οικονομικές, σήμερα, στο τέλος του 2015, έλεγε ο σχεδιασμός, θα είμαστε έτοιμοι με τις μελέτες μας για να μπορέσουμε να βγούμε διεθνώς σε προσφορές και για να εξέβρουμε έναν στρατηγικό επενδυτή για να κατασκευάσει τον τερματικό υγροποίηση. Άρα η πίεση θα ήταν μεγαλύτερη, αυτό λέει. Βεβαίως, γιατί ναι. Αυτό που ανάφερε προηγουμένως ο κ. Κασίνης είναι πολύ σημαντικό. Το είπε και ο πρόεδρος προηγουμένως. Για να γίνει Κύπρος όμως έναν περιφερειακό ενεργειακό κέντρο, ο σταθμός υγροποίησης είναι πραγματικά το πιο σημαντικό μέρος αυτής της προσπάθειας. Το άλλο το οποίο δυστυχώς έχει σταματήσει, δεν γίνεται καμία γεώτρηση στην ΑΟΣ μας πλέον και δυστυχώς οι συμβατικές υποχρεώσεις, υποχρεώσεις δηλαδή βάσει των συμβολέων όλων των εταιριών, έχουν μετατεθεί. Θα σας υπενθυμίσω ότι η ΕΝΙΚ ΚΟΚΑΣ έκανε δύο ερευνητικές γεωτρήσεις σε δύο τοποθεσίες. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι δεν βρήκαμε καθόλου φυσικό αέριο. Στην πορεία, η ΕΝΙΚ ζήτησε, αγαπητέ Νικήτα, τρεις μήνες για να γίνει συντήρηση στην πλατφόρμα, στο Τρυπάνι, και ακολούθως μας ζήτησε δύο χρόνια για να μελετηθούν τα νέα γεωλογικά δεδομένα. Λοιπόν, είχε εμείς άλλη επιλογή η κυβέρνηση, μπορούσε να τα χειριστεί διαφορετικά. Όχι, να σας πω, ναι. Θέλω να καταλήξω κάπου αλλού. Να σου πω ότι γιατί το αναφέρω. Γιατί μέσα σε 1,5 χρόνο η ΕΝΙ κατάφερε, μελέτησε τα σεισμολογικά, όλα τα δεδομένα τα οποία είχε, τα σεισμογραφικά δεδομένα, ό,τι είχε μπροστά τη, προχώρησε να κάνει και δύο γεωτρήσεις. Παράλληλα, δώσαμε χρόνο και στη Total. Την ίδια στιγμή που ενώ έπρεπε κάποιες εταιρείες να προχωρήσουν με τις συμβατικές τους υποχρεώσεις, την ίδια στιγμή που υπάρχει σε εξέλιξη είναι η διαδικασία του Κυπριακού. Και ξέρετε τις αντιδράσεις. Θυμάστε τι γινόταν με τον Παρπαρός. Περί δυστυχώς δεν πήραμε εκείνα τα μέτρα που πρέπει να πάρουν. Απειλές υπήρχαν προηγουμένως, αγαπητέ Νικήτα. Αλλά με τις ενέργειες που πήρε η προηγούμενη κυβέρνηση δεν έγινε τίποτε. Ενώ αυτή τη στιγμή μας λένε ότι δόθησαν όλες αυτές οι παρατάσεις λόγω της διεθνής τιμής του πετρελαίου, ερχόμαστε να προκυρήσουμε τον τρίτο γύρο αδειοδότησης. Ο τρίτος γύρος του αδειοδότησης είναι κάτι πολύ σημαντικό, για να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ χαίρομαι γιατί ο Σόλωνας σε μια συνέντευξή του στο Ρεπόρτερ στις 3 του Απρίλη, όλα αυτά τα οποία λέμε τα έχει εντοπίσει ο άνθρωπος ο ίδιος, ότι ίσως αυτή η περίοδος να μην είναι κατάλληλη. Γιατί αυτό το οποίο θα γίνει, βέβαια δεν είμαι εγώ εδώ να διαβάσω τα λόγια του, αλλά έλεγε συγκεκριμένα ότι όσον αφορά τις διακοινωτικές συνομιλίες για τον Κυπριακό, το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι η συγκεκριμένη απόφαση θα δώσει την ευκαιρία στην Τουρκία για αλόγιστες παρεμβάσεις, συνεχείς διαμαρτυρίες και παράνομες διεκδικήσεις. Εν πάση περιπτώσει, εμείς αυτό που λέμε συνεχώς είναι ότι η κυβέρνηση έπρεπε να κινηθεί με μεγαλύτερη ταχύτητα, με αποφασιστικότητα. Άρα, με δηλαδή, η καθυστέρηση μπορεί να μας κοστίσει. Και τώρα αυτό που πρέπει να κάνει είναι να δει τα νέα δεδομένα τα οποία δημιουργούνται στην περιοχή με την ανακάλυψη του ΖΟΡΚ. Να κάνει έναν σωστό, ολοκληρωμένο σχεδιασμό, μια νέα πολιτική και να προχωρήσουμε ενάμεσα. Έχασαμε πολύτιμο χρόνο. Έχασαμε, για παράδειγμα, αγορές της ΑΠΟ Ανατολής. Είμαι σίγουρος ότι